να περάσουμε να συνδεθούμε με τον κύριο Άδωνη Γεωργιά, τον Υπουργό Ανάπτυξης και Επενδύσεων. Είναι ήδη μαζί μας, κύριε Υπουργέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την έκκληση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Κοιτάξτε, θα θέλαμε να ξεκινήσουμε από το κομμάτι των επενδύσεων, αλλά δυστυχώς η επικαιρότητα μας ξεπερνάει. Οπότε θα ήθελα αρχικά να μας κάνετε ένα σχόλιο για όλες αυτές τις αποκαλύψεις που γίνονται αναφορικά με το ΣΥΡΙΖΑ και μετά τη νέα κατάθεση του κυρίου Καλογρίτσα. Είναι αρκετά πιεσμένος ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί μετά από αυτά που έγιναν με τον κύριο Μίωνα και τον κύριο Παπά, τώρα βλέπουμε για μεσολάβηση του κυρίου Παπά σε εταιρεία η οποία έδωσε ένα δάνειο στον κύριο Καλογρίτσα. Τότε την περίοδο των αδειών, ώστε να καταφέρει να συμμετέχει στην διεκδίκηση των τηλεοπτικών αδειών. Εν πάση περιπτώσει, είναι αρκετά πολύπλοκο το θέμα. Ωστόσο, τώρα εσείς ζητάτε από τον πρώην Πρωθυπουργό να δώσει εξηγήσεις για όλα αυτά τα θέματα που παρακολουθούμε και συνεχώς μας εκπλήσουν. Ένα σχόλιο. Όχι, θέλω να, θέλω να, το... να κάνει ένα σχόλιο. Να σας βάλω και μία πινελιά ακόμα. Τον πολιτικό σου αντίπολο τον στέλνει φυλακή ή σπίτι του. Γιατί είχε πει την περίφημη ρίση για τον Παπανδρέου ο Αείμνηστος Καραμαλής και είχε ενδιαφέρον η προσέγγιση των πραγμάτων από την πλευρά σας. Είναι επίκαιρο. Λοιπόν, καταρχάς, εγώ και χθες στον κύριο Αυτιά και σήμερα το πρωί στον κύριο Οικονόμου, την κυρία Σαββούλου, είπα ότι κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε σήμερα ο κύριος Παπάς να πάει να κάνει μήνυση στον κύριο Καλογρίτσα για συκοφαντική δυσφήμιση. Εννοώντας ότι εφόσον βγαίνει κάποιος επιχειρηματίας και λέει ότι ο τότε αρμόδιος υπουργός είχε ο ίδιος ενεργό ανάμειξη στο να πάρει με εικονικά τιμολόγια συγκεκριμένως 3 εκατομμύρια για να μπορέσει να συμμετάξει σε ένα διαγωνισμό του δημοσίου και εν πάση περιπτώσει δείχνει ότι ο αρμόδιος τότε υπουργός έστεινε τον διαγωνισμό του οποίου την ακεραιότητα και εγκυρότητα εγγυά το ίδιος, θεώρησα ότι ήταν λογικό ο ίδιος ο κ. Παπάς να πάει αμέσως στο δικαστήριο και να κάνει μήνυση για τη συκοφαντική δυσφήμιση. Αντί να γίνει αυτό που έλεγα δύο μέρες, έγινε σειρά το αμήμητο. Έκανε μήνυση ο κ. Καλογρίτσας. Το ανάποδο δηλαδή. Και παρουσίασε μια σειρά ηλεκτρονικών μηνυμάτων email με κανονικούς διαλόγους μεταξύ αυτών και των ιδιοκτητών της εταιρείας CCC, στην οποία οι ιδιοκτήτες μεταξύ τους ανίποτο χρόνο μιλάνε για τη μεσολάβηση του κ. Παπά. Μιλάνε με ένα κωδικό όνομα White Porsche που από ό,τι καταλαβαίνουμε αναφέρεται στο άμωμο ON, λες κάποιος που στέκεται πάρα πολύ ψηλά, προφανώς ψηλότερα του κυρίου Παπά, ο καθένας μπορεί να καταλάβει σε ποιον αναφέρεται. Άρα λοιπόν, εδώ έχουμε τα αποδεικτικά στοιχεία, τα email εκείνης της περίοδου που συμφωνούν μεταξύ τους ότι χάρη μεσολάβηση του κυρίου Παπά θα πάνε 3 εκατομμύρια στην αρχή και συνέχεια λέγανε 22, τελικά χάλασε 2 και δεν τα πήγανε. Τον κύριο Καλογρίτσα για να πάρει λογική άδεια. Με συγχωρείτε, αυτά τα βλέπαμε στο House of Cards, δεν τα πιστεύαμε, δεν έβαλαμε ότι έπρεπε να λες. Με τώρα δεν μπορεί να κάνει το ΣΥΡΙΖΑ και να κάνει δεν τα βλέπει. Να είναι συγχωρείτε. Να ρωτήσω κάτι, κάτι κύριε Υπουργέ. Θα κάνει να βλέπει, δεν παίζει τώρα το πρόβλημα εδώ που είμαστε. Κύριε Υπουργέ. Να ολοκληρώσω λίγο. Ναι, ναι. Φαντάζει τόσο σοβαρά να αποδεικνύονταν ότι η Υπουργεία δική μου, σε ένα διαγωνισμό που διενεργούσα εγώ ως υπεύθυνος υπουργός, ευνοούσε ένα από τους συμμετέχοντες και μάλλον του έβρισκα με εικονικά τιμολόγια λεφτά από άλλον επιχειρηματία. Πείτε μου, αν είχε βγει αυτό για τον Άδωνη Γεωργιάδη, τι θα γινόταν τώρα στην Ελλάδα. Ειλικρινά πείτε μου. Θα σιώταν το σύμπαν, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το οποίο κανονικά πρέπει να γίνει και αυτή τη φορά, δηλαδή και να δοθούν συγκεκριμένες απαντήσεις. Καλά, η αριστερή εκεί, κάτι, ένας φίλης που μίλαγε εκεί, δίθεν για ηθική και τάξη, για ένα τσακαλώτος εκεί και κάτι τέτοιο που ήταν τα καλά παιδιά υποτίθεται, τι κάνουν τώρα, και κάνουν τα βλέπουνε. Λέει, συγγνώμη, το κράτος, η κυβέρνηση, ο αρμόδιος υπουργός με ιδιωτικές επιχειρήσεις έστειναν με εικονικά τιμολόγια έναν διεθνή διαγωνισμό του κράτους. Είναι μόνο εικονικά ή υπάρχει και θέμα ξεπλήματος, κύριε Υπουργέ? Είναι μόνο εικονικά. Είναι εικονικά τιμολόγια που έχει να κάνει και φορολογική παράκοση. Εντάξει, το εικονικό είναι φορολογική, αλλά. Όχι, μα είναι και ξέπλημα. Μετά παίρνει λεφτά, τα πας κάπου αλλού και τα παρουσιάζει πρώτα. Ναι, ξέπλημα είναι. Άρα λοιπόν, αλλά αυτά θα βρείτε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα α μιλήσουμε τώρα για το ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, σημαίνει όλοι αυτοί του ΣΥΡΙΖΑ που καλείται στο άρθρο 24, τι λένε ρε παιδιά, περιέργεια. Έχουν να πούν, ακούμε. Εντάξει, τώρα το λογικό είναι ο κάθε βουλευτής να κρατάει την απόστασή του μέχρι να ξεκαθαριστεί. Μπαίνω στο Twitter του να δω τι δήλωση έχει κάνει ο παπάς. Ξέρετε, ο παπάς δεν έχει κάνει ούτε ένα tweet. Αυτό συζητούσαμε προηγουμένως.
και μας προκάλεσε εντύπωση. Κάτι retweet κάνει του Βαξεβάνη, κάτι retweet κάνει. Ναι, τώρα μιας και είπατε Βαξεβάνη. Δεν σας προκαλεί εντύπωση. Ο φίλος μου Κώστας. Αυτό δεν σας προκαλεί, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Δεν σας προκαλεί εντύπωση το γεγονός ότι έκλεισε μια εταιρεία, εξέδωσε το ντοκουμέντο μια εταιρεία που ήταν μονομέτοχος, μοναδικός μέτοχος ο κύριος Βλαδίμηρος Καλογρίτσας. Σε μια νύχτα λοιπόν, και το είχαμε αναδείξει στο Banking News ως θέμα τότε, εμένα μου προκαλεί εντύπωση πως δεν ασχολήθηκε κανένας και δεν ξέρω αν ασχοληθήκατε εσείς. Είχαμε κάνει καιρό τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Είχατε κάνει έτσι κατάθεση εγγράφων, αλλά μετά δεν κατάλαβα να προσκομίστηκε τίποτα στη Βουλή. Όχι, δεν προσκομίστηκε τίποτα. Μπράβο. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται σας να ανοίγει μια εφημερίδα? Σύμφωνα με χθεσινό άρθρο του κυρίου Βαξεβάνη, αγόρασε την εφημερίδα του Κουμέντο ο ίδιος με 20.000 ευρώ. Δεν αγόρασε. Τον κύριο Βλαδίμηρο Καλογρίτσα. Πάρα πολύ. Αυτό δεν προκύπτει από πουθενά που λέτε. Γιατί εγώ έχω την ανακοίνωση που είχε βγάλει τότε ο εκδότης. Όχι, λέω, έγραψε ένα άρθρο αυτός ο κ. Βαξεβάνης, μπορεί να το πει. Τι λέει ο κ. Βαξεβάνης. Ναι, αν ο κ. Βαξεβάνης λέει αυτό, ιστορία, εγώ ξέρω άλλο ότι έλεγε πριν. Κάθε μάγνος το λέει. Ναι, γιατί. Λοιπόν, ποτέ... εδώ τα πράγματα είναι απλά. Νομίζω ο πιο ωραίος θεσμικός διάλογος στο Twitter είναι μεταξύ του κ. Βαξεβάνη και του κ. Μπάμπα Παναγιώτου. Θα σας το μεταφέρω. Δεν υιοθετώ το χαρακτηρισμό του κυρίου Παναγιώτου ως προς το ύψος του κυρίου Βαξεβάνη και δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους ανθρώπους που δεν έχουν μεγάλο ύψος. Και εγώ άλλος ήταν 77, δεν είμαι κανένας φασούλας. Έτσι το λέω για να παρεξηγηθώ για αυτό που θα πω. Απλώς είχε ενδιαφέρον ο διάλογος. Λέει ο Βαξεβάνης, η Νέα Δημοκρατία πάει να καλύπτει το σκάνδαλο με τους παιδεραστές, υπουργούς και την ΕΕ κτλ. Και βρήκε, λέει, τον Καλογρίτσα. Λέει ο Βαξεβάνης. Και απαντάει από κάτω μπάτσο του Παναγιώτου. Κοντέ, άστα αυτά και πες μας, τα πήρες τα 2,5 εκατομμύρια. Να ρωτήσω όμως τώρα... Γιατί είναι και 2,5 εκατομμύρια, δεν είναι και ένα και δύο και τρία. Να ρωτήσω όμως κάτι ουσιαστικό. Σας είπα προηγουμένως τη ρίση του Αίμνη στο Καραμαλή και δεν ξέρω ποια είναι η στρατηγική της κυβέρνησης. Υπάρχει μία άποψη ότι εδώ επειδή εγείρονται ποινικά θέματα θα πρέπει να κινηθούν οι διαδικασίες που προβλέπονται από το Σύνταγμα, γιατί έχουμε μπλοκή κυβερνητικών στελεχών από ό,τι φαίνεται, αν και εφόσον προκύψει ότι είχαν ανάμειξη κτλ. Υπάρχει μια διαδικασία τέλος πάντων. Καλά. Και υπάρχει σήμερα, και η άλλη όψη του νομίσματος που λέει ότι αφήνω τον αντίπαλο να εξευτελιστεί και να καταρρεύσει. Θα σας το πω γιατί υπάρχει άποψη ότι κάνοντας μια τέτοια διαδικασία ποινικού χαρακτήρα, συσπυρώνεις το αντίπαλο δέος και δημιουργούνται δύο πόλοι. Για να καταλάβουμε την υπόθεση. Χθες η υπόθεση ήταν η κατάθεση του κυρίου Καλογρίτσα σε ένα δικαστήριο. Μια κατάθεση επιχειρηματία σε ένα δικαστήριο μπορεί να αναλυθεί, μπορεί να αναψευδεί. Η αξία τη έχει όση αξία έχει ο λόγο του επιχειρηματία. Σήμερα αυτό έχει αλλάξει πίστα. Σήμερα είναι η κατάθεση επιχειρηματία των email, των ηλεκτρονικών εγγράφων δηλαδή, που αποδεικνύουν την κατάθεση του στο δικαστήριο. Δεν είμαστε στο ίδιο σημείο σήμερα με αυτό που ήμασταν χθες. Προσέξτε τώρα. Πρώτον και κυριότερο, εδώ πρέπει να παρέμβει ο εισαγγελέας. Δεν έχω μεγάλη ελπίδα θα παρέμβει η κυρία Εισαγγελέας Διαφοράς, γιατί όπως ξέρετε έχει και ένα δεσμό με τον Βαξεβάνη αυτά τα χρόνια και να πάει να ερευνήσει η κυρία Τουλουπάκη τον Βαξεβάνη το βλέπω λίγο δύσκολο, εφόσον σε αυτόν διέρεε ήδη από ό,τι φαίνεται όλα τα έγγραφα της υπογραφίας Νοβάρτης από την πρώτη μέρα. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά στα βρούμε μεταξύ τους. Πάντως εν πάση περιπτώσει κάποιος εισαγγελέας πρέπει να παρέμβει τώρα. Δείτε εδώ έχουμε στήσιμο δημόσιου διεθνούς διαγωνισμού από τον αρμόδιο υπουργό με εικονικά τιμολόγια και ξέπλυμα. Δεν μπορεί να παρέμβει ένας εισαγγελέας. Υπάρχει και άλλη αρχή όμως, πέρα από την εισαγγελία διαφθοράς, υπάρχει και αρχή ξεπλύματος. Αυτή τι κάνει, κυρία Υπουργέ, έχετε να ρωτηθεί. Και αυτή πρέπει να παρέμβει, αλλά πάντα πρώτα παρεμβαίνουν οι εισαγγελείς. Αυτοί έχουν τον πρώτο λόγο. Λοιπόν, εδώ, αν δεν μπορεί και η κυρία Τουλουπάκη για ψυχολογικούς λόγους, γιατί αναφέρεται τον κύριο Βαξεβάνη, θα πρέπει να παρέμβει κάποιος άλλος εισαγγελέας. Δεν ξέρω, υπερκείμενός ή όπως λέει η δικαιοσύνη ακριβώς. Πάντως, να μην παρέμβει κανένας όλο αυτό, το θεωρώ αδιανόητο. Οπότε εσείς θα περιμένετε την παρέμβαση της δικαιοσύνης. Ασφαλώς. Αν αυτό παρέμβει η δικαιοσύνη και στείλει φάκελο στη Βουλή, μετά εμείς θα πρέπει να χειριστούμε πάντως, το αυτοκίνητο. Δεν μου απαντάτε ποιες είναι οι επιλογές. Δεν μου απαντάτε ποια είναι η επιλογή. Κοιτάξτε, εάν προκύψουν... εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής. Ναι. Έχω πει και για την Νοβάρτη το ίδιο. Εγώ δεν έχω καμία διάθεση να καλύψω τον κύριο Τσίπρα, ούτε και με ενδιαφέρει αν συσπυρώνονται ή δεν συσπυρώνονται που με ρωτάτε. Ναι. Εμένα με ενδιαφέρει ότι όταν αποφασίσει ένα κοινοβούλιο να στείλει έναν πρωθυπουργό στο ειδικό δικαστήριο, πρέπει τα στοιχεία που έχουμε στα χέρια μας να είναι τόσο αδιάσυστα, ναι, που να μην αφήνουν σε κανένα ψηφοφόρο του αντιπάλου κόμματος την αίσθηση ότι το κάναμε για λόγους πολιτικούς. Επειδή καλός ή κακός, ένας πρώην πρωθυπουργός είναι ένα σύμβολο της Ελλάδος, είναι πρωθυπουργός Ελλάδος, ήταν έτσι. Κυβέρνησε τον τόπο.
Δεύτερον, ο συγκεκριμένος στον οποίο αναφερόμαστε ψηφίστηκε από ένα 30% του εκλογικού σώματος. Εκπροσωπεί δηλαδή ένα μεγάλο αριθμό Ελλήνων πολιτών. Και αυτούς τους σέβομαι εγώ. Μπορεί περισσότερο να με αντιπαθούν και να με ψήφισαν ποτέ, αλλά τους σέβομαι. Και οφείλω να τους σέβομαι. Για όλους αυτούς τους λόγους σας λέω ότι κατά τη γνώμη μου για να εκκινήσεις μια τέτοιου τύπου διαδικασία για ένα πρώην πρωθυπουργό, πρέπει αυτά που έχεις στα χέρια σου να μην επιδέχονται καμία αμφισβήτηση. Μέχρι στιγμής, αν ρωτάτε τη γνώμη μου, επειδή εγώ δεν την κρύβω, θα σας πω ειλικρινά. Αν με ρωτάτε, πιστεύεις ότι όσα έκανε ο παπάς ήταν πράγματα που δεν τα γνώριζε ο Τσίπρας? Απάντηση. Αποκλείεται. Τα γνώριζε όλα. Είναι η απάντηση. Αποκλείεται να μην τα γνώριζε. Γιατί αν δεν τα γνώριζε, θα είχε διώξει τον παπά ήδη από το Σάββατο. Ή να μην σου πω από τις κασέτες μειονή. Άρα τα ήξερε ο Τσίπρας. Δεύτερη ερώτηση. Το ότι τα ήξερε ο Τσίπρας αποδεικνύεται σε ένα δικαστήριο με τον τρόπο που πρέπει το επιτάσσει η ποινική δικονομία? Απάντηση. Όχι. Μέχρι στιγμής έχουμε πιθανολόγηση ότι τα ήξερε. Δεν έχουμε απόδειξη ότι τα ήξερε. Για να ξεκινήσουμε ποινική διαδικασία κατά ενός πρωθυπουργού, δεν πρέπει να έχει πιθανολόγηση, πρέπει να έχει απόδειξη. Ναι. Αν προκύψει τέτοια απόδειξη, πρέπει να προχωρήσει. Αν δεν προκύψει, πρέπει να είσαι προσεκτικός. Να μάλιστα, πάμε όμως στις επενδύσεις. Πάμε στις επενδύσεις, να και ξεκινήσουμε. Θέλω να το ρωτήσω κάτι, γιατί είχαμε προχτές τον κύριο Τσακανίκα και μας είπε, περιέγραψε με πολύ μελανά χρώματα την πορεία της επενδυτικής δραστηριότητας το τελευταίο χρόνο. Δηλαδή, είπε ότι υπάρχει μια αδυναμία υλοποίηση του ΙΟΒΕ. Είναι επιστημονικός συνεργάτης του ΙΟΒΕ. Περιέγραψε λοιπόν με μελανά χρώματα την επενδυτική δραστηριότητα στη χώρα μας. Και θέλω να ρωτήσω, εντάξει, το ελληνικό... Η επενδυτική δραστηριότητα στη χώρα μας αποδεικνύεται από τους αριθμούς της Ελστάτ. Το 2019 ήταν η καλύτερη χρονιά των τελευταίων 10 ετών. Ναι, δεν λέω ότι είναι χρονιά ρεκόρ για την Ελλάδα, αλλά έχει μείνει πολύ πίσω στις επενδύσεις. Αλλά αν δείτε τα στοιχεία της Ελστάτ, ήταν η καλύτερη μας χρονιά από το 2008, αν είμαστε κατά 2007. Όμως, όταν θέλετε να κάνετε, όπως λέτε, boost στην οικονομία, φαντάζομαι δεν αρκεί το ελληνικό που ξεκίνησε και εκεί θέλουμε να τοποθετηθούμε. Ίσως ο πύργος του Πειραιά, που είναι ένα συγχρηματοδοτούμενο έργο που παρουσιάζει ενδιαφέρον ως προς το. Απλά και για να το πούμε και στους τηλεθεατές, υπεγράφει η σύμβαση. Ποιος είπε ότι έχουμε μόνο το ελληνικό? Θέλω να σας θέσω το ερώτημα συνολικά για να καταλάβουμε. Υπάρχουν λοιπόν κάποιες κινήσεις οι οποίες γίνονται στο σκέλος των επενδύσεων. Ρωτάω όμως, με ένα τέτοιο περιβάλλον παγκοσμίως, όπου υπάρχει ύφεση, όπου οι ευκαιρίες είναι περισσότερες για τους επενδυτές που θέλουν να μπουν σε μια πιο ασφαλή χώρα από την Ελλάδα, πιο ισχυρή χώρα από την Ελλάδα. Δηλαδή, πριν από 6 μήνες, ένα χρόνο, δεν υπήρχαν τόσες ευκαιρίες στις αγορές. Τώρα υπάρχει μια καθίζηση γενική στην οικονομική δραστηριότητα και οι επενδυτές έχουν περισσότερες δυνατότητες, αν κρίνουν ότι θα είναι αποδοτικές, να επενδύσουν. Εσείς με ποιο τρόπο πιστεύετε ότι η Ελλάδα μπορεί να μαζέψει, ας το πούμε έτσι, το παντεσπάνι των επενδυτών και να πετύχει υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης τα επόμενα χρόνια? Λοιπόν, επειδή αύριο, μεθαύριο, κλείνουμε και τον ένα χρόνο στη διακυβέρνηση, εγώ έχω ετοιμάσει με τους συνεργάτες μου ένα πλήρη απολογισμό του τι κάναμε στην Υπουργή Ανάπτυξη αυτόν τον ένα χρόνο. Και τα λέω πολύ γρήγορα. Πρώτα απ' όλα, διασώσαμε την Greta Farms εναντίον πάσης πρόβλεψης όταν ξεκινήσαμε τη διαδικασία. Όταν πολλοί μου λέγανε ότι κακώς μπλέκεσαι, θα καταστραφείς. Έχει διασωθεί. Γιατί μπλέκεσαι σε μια αποτυχία. Έχει διασωθεί. Εξαγοράστηκε από επενδυτή, πληρώνεται εργαζόμενή τη και παράγονται ξανά προϊόντα που πέρασαν στο σούπερ μάρκετ. Και την ίδια στιγμή τρέχουν δικαστικές διαδικασίες μετά από μηνύσεις που έχει κάνει ο ένας εκ των δύο μετόχων. Καλά, αυτό είναι. Συγγνώμη, σε μια εξυγίανση δεν θα πάνε οι μέτοχοι προηγούμενοι να πούνε ό,τι θέλουν. Ο ένας μέτοχος. Ο άλλος μέτοχος δεν πήγε εναντίον, έχει άλλα θέματα. Η μήνυση μας είναι αδιάφορη. Έχουμε εργαζόμενα και πηγαίναν να απολυθούν και δεν έχουν απολυθεί και εργάζονται και μια επιχείρηση που δεν έδινε στη σούπερ μάρκετ προϊόντα και τώρα δίνει. Άρα έχουμε μεγάλη πρόοδο. Ένα λοιπόν. Μια επιτυχία. Θεωρείτε ότι είναι τελεσμένη υπόθεση η Greta Farms εσείς? Βεβαίως, αφού οι τράπεζες μας ενημέρωσαν ότι για αυτές η πώληση ολοκληρώθηκε και ο επενδυτής έβαλε τα 15 εκατομμύρια προφανώς. Δεν έχουν μπει στην εταιρεία όμως. Τα 15 εκατομμύρια μπήκαν στις τράπεζες. Ήταν η συμφωνία με τις τράπεζες. Στην εταιρεία, στην Greta Farms έχουν μπει 2 εκατομμύρια από τις τράπεζες. 2 εκατομμύρια από τον επενδυτή. Οι τράπεζες δηλώνουν ότι για αυτές η Greta Farms είναι ήδη στη φάση εξυγείασής της και είναι πάρα πολύ ευχαριστημένες. Εγώ παρακολουθώ αυτήν την υπόθεση πάρα πολύ, καταλαβαίνετε, με τη διαδικασία. Αν δεν είχα εμπλακεί, η Greta Farms θα είχε κλείσει πέρσι τον Ιούλιο. Άρα λοιπόν, εσείς δέχεστε τις διαβεβαιώσεις των τραπεζών, γι' αυτό ρωτάω. Δέχεστε... Με αυτήν την πιστοτή. Okay. Ωραία, να φύγουμε. Δεύτερον, φέραμε τη Pfizer στο Digital Center Θεσσαλονίκη. Φέραμε τη Cisco στο Digital Center Θεσσαλονίκη.
πάλι που δεν υπήρχε. Τρίτον, φέραμε την Blackstone που αγόρασε τα 5 ξενοδοχεία του Louis. Διαδικασία ψηφίων 300 εκατομμύρια που προχώρησε. Βγάλαμε τις άδειες και εγκαινιάσαμε το Κοιλάδα Χίλς. 450 εκατομμύρια επένδυση. Βγάλαμε τις άδειες για τη Μύρο Μελάς. 500 εκατομμύρια επένδυση. Βγάλαμε τις άδειες και πάμε τον Πρωθυπουργό το Σάββατο στην Κασιόπη. Επένδυση που εκκρεμούσαμε το 2012. 120 εκατομμύρια επένδυση. Προχωρήσαμε σήμερα στις υπογραφές στον πύργο του Πειραιά, όπως είπατε, με την Demand και την EBRD. 50 εκατομμύρια επένδυση που ένα κτίριο που το βλέπαμε από τα παιδικά μας χρόνια να είναι άδειο κουφάρι στον Πειραιά, σε 2,5 χρόνια θα είναι το ωραίο κτίριο στην Αττική. Το πιο σύγχρονο. 50 εκατομμύρια επένδυση. Βάλαμε μπρος ναι τις μπουλντόζες στο ελληνικό. Όλοι λέγανε δεν θα μπουν ποτέ. Φτιάξαμε καινούριο νόμο αναπτυξιακό που μας ανέβασε το διεθνή πίνακα ανταγωνιστικότητα σε 9 θέσεις. Προχωρήσαμε τα ΣΔΙΤ για τα απορρίμματα και τα φράγματα και τις φοιτητικές εστίες με τέτοια ταχύτητα που πήραμε τη δεύτερη θέση στον κόσμο. Όπως την αποτελεσματικότητα όμως το ΣΔΙΤ για το έτος 2019. Έγιναν πράγματα, υπήρξε κινητικότητα κύριε Γεωργιάδη, εντάξει, το δεχόμαστε αυτό. Αν κάποιος μας κατηγορεί ότι είμαστε αδρανείς, είναι άδικος, είναι η απάντηση. Μόνο αδρανείς δεν είναι. Το θέμα δεν είναι θέμα αδρανείας κύριε Υπουργέ. Πάμε τώρα στο ερώτημα. Μιλάμε για την ποσότητα των επενδύσεων που χρειάζεται. Πάμε στο ερώτημα. Με ρωτήσατε τι θα κάνετε τώρα που άλλαξαν οι διεθνείς επενδυτικές συνθήκες. Πρώτα απ' όλα, ευθέως σας το λέω, αλλά μην εκπλαγείτε, θα προτιμούσα να μην είχε εμφανιστεί ποτέ ο COVID-19 στον πλανήτη. Είναι ένα επιπλέον πρόβλημα που μας δυσκολεύει. Όμως, επειδή έχω μάθει στη ζωή μου να βλέπω το ποτήρι μισό γεμάτο και όχι μισό άδειο, θα σας πω τι έχουμε κερδίσει από τους 3 μήνες ως προς αυτό που με ρωτάτε. Πρώτον, έχουμε κερδίσει τεράστιους πόντους αξιοπιστίας. Αυτό έχει να κάνει με τις επενδύσεις, είναι το ερώτημά σας. Απάντηση: ναι. Την περασμένη εβδομάδα είχα τηλεδιάσει μια τεράστια τράπεζα στη Νέα Υόρκη. Επειδή φτιάξει ένα ομόλογο 5 δισεκατομμύρια δολάρια για infrastructure έργα, έργα υποδομών δηλαδή, μόνο στις χώρες της Ευρωζώνης. Ήμουν ο πρώτος υπουργός ανάπτυξης από όλες τις χώρες της Ευρωζώνης που ζήτησα να συνομιλήσουμε. Όταν τους ρώτησα γιατί, μου έκανε εντύπωση ότι ήμουν ο πρώτος που με καλέσανε για να δουν τι έργα έχει η Ελλάδα και να έρθουν να χρηματοδοτήσουν, μου είπαν: έχουμε βάλει στο επενδυτικό μας συμβούλιο ως κριτήριο για το σε ποια χώρα θα πάμε να επενδύσουμε. Την επίδοση αυτής της χώρας στον COVID-19. Την ασφάλεια λοιπόν. Γιατί θεωρούμε, όχι ασφάλεια. Την ασφάλεια που θεωρούμε, έχει η Ελλάδα. Θεωρούμε την επίδοση της κάθε χώρας ως δείγμα αποτελεσματικότητας των θεσμών της και του κράτους της. Κατανοητό κύριε. Αυτό η Ελλάδα δεν το είχε. Η Ελλάδα μέχρι πριν από λίγο καιρό θεωρείται διεθνώς rogue state. Θεωρείται ένα κράτος ξετυλισμένο. Τώρα λοιπόν, η Ελλάδα είναι ένα κράτος κύρους. Πας στο εξωτερικό και λες σε Έλληνας και σε βλέπουν με σεβασμό πια από όπου σε βλέπασαν τον Κακομοίρη. Αυτό το κερδίσαμε. Μέσα αυτή την κρίση. Λοιπόν, θυμίζω ότι είχαμε και σε μια προηγούμενη εκπομπή μια διαφωνία για ποια θα είναι η ύφεση του 2020. Σας το λέω. Έχουμε πιο ξεκάθαρη εικόνα γι' αυτό. Είμαστε πολύ καλύτερα τώρα, δηλαδή. Από την πρόεδρο της Κομισιόν. Η Κομισιόν μας είχε, αν θυμάστε, το μείον 9,75. Mm-hmm. Σας λέω ότι θα είμαστε πολύ χαμηλότερα από το 9,75. Θα είστε κοντά δηλαδή σε αυτό που λέει η Τράπεζα της Ελλάδος ως μέσο όρο. Θα είστε πολύ κοντά σε αυτό που λέει η Τράπεζα της Ελλάδος ως μέσο όρο. Θα είμαστε όχι η τελευταία, δηλαδή μεγαλύτερη σε ύφεση χώρα της Ευρωζώνης, όπως προέβλεπε η Κομισιόν, αλλά πολύ εγκύτερα στο μέσο όρο της Ευρωζώνης. Όχι, για άλλο σας ρώτησα. Η Τράπεζα της Ελλάδος εξέδωσε την έκθεση πρόσφατα που κατέθεσε στη Βουλή. Σωστά, 5,3. Μπράβο. Πιστεύετε ότι αυτό το μεσαίο σενάριο, όχι ούτε το ακραία αρνητικό, ούτε το ακραία θετικό, πιστεύω το μεσαίο, το βασικό σενάριο. Πιστεύω πάρα πολύ στην πρόβλεψη που έκανε το ΚΕΠΕ με τον κύριο Λιαργκόβα, όπου διαχρονικά το ΚΕΠΕ έχει αποδειχθεί ότι έχει κάνει και τις καλύτερες προβλέψεις, πάντα έπεφτε μέσα σε αντίθεση με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Κομισιόν που έπεφταν πάντα έξω. Λοιπόν, το ΚΕΠΕ έχει προβλέψει από 5,6 έως 7,3. Πιστεύω ότι θα είμαστε κάπου μέσα σε αυτό το εύρος. Άρα κοντά και στην εκτίμηση της Τράπεζας της Ελλάδος στο βασικό σενάριο. Εγκύτερα σε αυτό, πάντα με την αίρεση ότι δεν θα έχουμε δεύτερο κύμα, το ξαναλαρίζω. Αυτό σας φοβίζει. Δηλαδή βλέπουμε τώρα με τον τουρισμό γίνονται έλεγχοι στα σύνορα και υπάρχουν κρούσματα. Όταν θα ενισχυθεί ο τουρισμός, σας φοβίζει το ενδεχόμενο κανένας να έχουμε μας εισαγόμενα κρούσματα και να ξεφύγει κάποια στιγμή η κατάσταση να γίνουμε Σερβία, ας πούμε. Κανένας μας δεν είχε την αυταπάτη ότι αν τυχόν ανοίγαμε τα σύνορά μας δεν θα βρίσκαμε κανέναν με COVID. Καλά, ναι, εντάξει. Δεν είχαμε τις αυταπάτες. Είναι τελείως βέβαιο ότι την ώρα που ανοίγεις τα σύνορά σου αναλαμβάνεις ένα ρίσκο. Και εδώ κρίνεται το σχέδιο της κυβερνήσεως για το πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το ρίσκο.
Πρέπει να σας πω όμως ότι ναι, δεν λέω τη λέξη με φοβίζει, γιατί δεν φοβάμαι γενικώς στη ζωή μου. Λέω με ανησυχεί. Είναι κάτι που το λαμβάνω υπόψη. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να πάμε σε ένα χθεσινό δημοσίευμα που είδαμε στην Κυριακάτικη Καθημερινή, κύριε Υπουργέ. Είδαμε ένα δημοσίευμα και αναλυτικό ρεπορτάζ για τα αναφυγεία της Ελευσίνας. Όπως γράφει και το ρεπορτάζ, έχουν την τελευταία τους ευκαιρία να διασωθούν. Είδαμε και κοινό άρθρο δικό σας με τον Αμερικανό πρέσβη στην Αθήνα, τον κύριο Πάιατ. Λοιπόν, υπάρχει μια ευκαιρία, θα ήθελα να μας εξηγήσετε περί τίνος πρόκειται, αλλά αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι υπάρχει ενδιαφέρον από την αναπτυξιακή τράπεζα, κρατική αναπτυξιακή τράπεζα αμερικανική, η οποία θέλει να επενδύσει στα ναυπηγεία Ελευσίνας. Βέβαια υπάρχουν κάποια προβλήματα, θέλετε να μας εξηγήσετε okay, τι εγώ θα το πάω πιο πέρα και θα ρωτήσω ευθέως ναι. για τα ναυπηγεία Ελευσίνας. Ποιος έχει το 24% που έφυγε από τον κύριο Ταβουλάρη και πήγε λοιπόν, βόλτα. Να μας εξηγήσει όμως πρώτα, το θέμα και στη συνέχεια να απαντήσει. Έχουμε καταφέρει και είναι μια επιτυχία του Υπουργείου Ανάπτυξης και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Την πρώτη συνάντηση με την DFC, την Αμερικανική Αναπτυξιακή Τράπεζα για Επενδύσεις στο Εξωτερικό, όπως σωστά είπε η κυρία Ροδοπούλου, την έκανα το μήνα Νοέμβριο, όταν είχα προσληθεί στη Ουάσιγκτον για να συμμετάσχω στο συνέδριο εκεί της Καθημερινής. Τότε είχα κλείσει το ραντεβού μέσα στη μεσολάβηση του κυρίου πρέσβη των ΗΠΑ με την DFC. Συνήθισα τους ανθρώπους αυτούς, τους πρότεινα να εμπλακούν σε ναυπηγεία Ελευσίνος. Τότε αυτό φαινόταν δύσκολο γιατί η συγκεκριμένη τράπεζα δεν μπορούσε να χρηματοδοτήσει παρά μόνο χώρες του τρίτου κόσμου και να συμμετάσχει σε σχέδια που είχαν σχέση με την ενέργεια. Τους εξήγησα για ποιο λόγο θεωρώ ότι αυτό είναι ένα project που θα μπορούσε να έχει ενδιαφέρον για τις ΗΠΑ. Πίστηκαν. Το μήνα Δεκέμβριο τα δύο κόμματα στην Αμερική ψήφισαν αλλαγή του νόμου στο Κογκρέσο και συμπεριέλαβαν την Ελλάδα στις χώρες που μπορούσαν να χρηματοδοτήσει η DFC. Και συνέχεια, όταν ο κ. Μητσοτάκης και εγώ βρεθήκαμε στον Λευκό Οίκο, θέσαμε το ζήτημα αυτό στον κύριο Τραμπ. Ο κ. Τραμπ έδωσε εντολή τότε στον κύριο Wilbur Ross, τον ομόλογό μου, να έχουμε μια επαφή για αυτό το θέμα. Είχαμε συχνή επαφή για αυτό το θέμα, αλλά πάλι email τα οποία ανταλλάξαμε. Και τελικά, με μεγάλη χαρά, προ 10 ημερών, λάβαμε την επίσημη επιστολή από την DFC ότι αποδέχεται το επιχειρηματικό σχέδιο των αφηγείων Ελευσίνος και ξεκινάει τη διαδικασία του due diligence για να δει ακριβώς τα βιβλία της επιχείρησης αυτής και να καταλάβει πόσα λεφτά και με ποιους τρόπους θα τα βάλει μέσω της εταιρείας Onyx. Τη εταιρεία που έχει αγοράσει τα ναυπηγεία στη Σύρο. Ωραία, τώρα τι προβλήματα υπάρχουν για να τώρα, προχωρήσει αυτό. Για να προχωρήσει η διαδικασία αυτή του due diligence που ζητάνε οι Αμερικανικές αρχές, αλλά και αποχωρούμε και εμείς από εδώ τη διαδικασία γνωστοποίηση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού, από την οποία πρέπει να πάρουμε άδεια για μια τέτοια κίνηση, όπως ξέρετε, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, πρέπει η εταιρεία, οι μετοχές της δηλαδή, να έχουν περάσει στα χέρια της Onyx. Η Onyx, ως ο ενδιαφερόμενος επενδυτής, να κάνει το αίτημα στο δικαστήριο μαζί με τη πιστότητα της τράπεζας στο ελληνικό δημόσιο, σύμφωνα με το 106ΒΔ, να υποβάλει το σχέδιο εξυγίανσης, να γίνει δεκτό το σχέδιο εξυγίανσης από το ελληνικό δικαστήριο και μετά να αρχίσει η Onyx να πληρώνει τους εργαζομένους, τα αναδρομικά, να κάνει τις επενδύσεις και να πάρει την εταιρεία, όπως με τη Σύρο, σε μια ενδιάμεση λειτουργία, ώστε εφαρμοστεί το σχέδιο εξυγίανσης και γίνει οριστική μεταβίβαση των μετοχών στην Onyx. Άρα χρειαζόμαστε ως σημείο εκκίνησης τη σύμφωνη γνώμη των ΗΝ μετόχων ότι με την αίρεση ότι μεταβάζουν μετοχές αποκλειστικά για την ευόδοση αυτού του σχεδίου εξυγιάνσεως, παραχωρούν τις μετοχές τους στην Onyx ώστε αυτή να ξεκινήσει τη διαδικασία που σας περιέγραψα προηγουμένως. Την Παρασκευή είχαμε τη συνάντηση στο γραφείο με τον κύριο Νικόλαο Ταβουλάρη, τον πατέρα δηλαδή, και ορισμένους μικρομετόχους. Πήραμε την υπογραφή του 22%. Σήμερα που μιλάμε έχουμε φτάσει στο ποσοστό 24, αλλά είμαστε σε επαφές με αρκετούς από τους άλλους μετόχους και είμαι συγκρατημένα αισιόδοξος ότι σε επόμενες 48 ώρες θα έχουμε φτάσει στο πολυπόθητο 51 και θα το έχουμε ξεπεράσει. Αυτό το 24, άρα, τι γίνεται κύριε αισιόδοξος. Είμαι αισιόδοξος. Τώρα, Υπουργέ, όπως το 24. Αυτό. Είναι μια εταιρεία λοιπόν η Άξις που έχει 24%, που ήταν οι μετοχές του γιου Ταβουλάρη, του κυρίου Γιάννη Ταβουλάρη, ο οποίος το 2006 μεταβίβασε μετοχές του σε μια εταιρεία με έδρα τον Παναμά ή το Λουξεμβούργο, μπορεί να κάνω λάθος αυτό, με πρόεδρο πάντως κάτω στο Λουξεμβούργο, ο οποίος όμως είναι πρόεδρος, προς τον κάναμε Google σε άλλες 4.000 περίπου εταιρείες. Δικηγόρος προφανώς. Ένας δικηγόρος με μια διεύθυνση θηρίδα στο Λουξεμβούργο, από αυτές τις εταιρείες που ξέρετε είναι πολύ συνηθισμένες, όπου κρύβει πίσω από αυτές τα περιουσιακά σου στοιχεία. Τώρα, ο κύριος Γιάννης Ταβουλάρης ορκίζεται ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτές που λένε τις μετοχές.
Άρα είναι επενδυτής φάντασμα δηλαδή, που πήρε το 24%. Δεν υπάρχει εκπρόσωπο, στείλαμε φάξ το νούμερο που έχει το χρηματιστήριο, δεν απάντησε κανένας, δεν ξέρω καν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που αναφέρονται μέσα. Να ρωτήσω, αν συγκεντρώσετε το υπόλοιπο ποσοστό, δεν φαντάζομαι να έχετε όμως πρόβλημα. Το θέμα είναι συγκεντρώσετε το υπόλοιπο ποσοστό. Εάν φτάσουμε το 51%, μας είναι αδιάφορο το 24% της άξης. Αυτή τη στιγμή είμαστε κοντά. Δηλαδή έχουμε την προφορική συμφωνία. Αλλά εγώ αν δεν δω υπογραφή σε χαρτί. Ναι, καλά, εννοείται. Ως υπουργός δεν μπορώ να σας πω. Σας λέω όμως ότι σε προφορικό επίπεδο έχουμε τη συμφωνία του 54%. Και αν δεν γίνει εάν τελικά η συμφωνία αυτό, τηρηθεί, θα αναβαγίσει. Όλα θα αναβαγίσει. Δηλαδή είμαστε στο μηδέν. Ναι, αν δεν υπάρχουμε 9% μέσα αυτό το μήνα υποχρεωτικά, αν κρίνουμε το σχέδιο να βάγισε, αυτομάτως το ελληνικό δημόσιο θα προχωρήσει σε καθάριση αναφυγείων ελευσίνων. Και θα ρευστοποιηθεί το ενεργητικό. Δηλαδή, τι θα κάνετε, θα ρευστοποιηθεί το ενεργητικό. Θα πάμε στο δικαστήριο και θα πάρουμε τις μετοχές της εταιρείας ένα το χρόνο προς το δημόσιο και θα το κλείσουμε κατά τον τρόπο έξαρση ο Χαραμαγκάς. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μάλιστα. Γιατί λοιπόν, μετά ξέρετε, πας σε Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού, κάνεις δημόσιο διεθνή διαγωνισμό, σταματάει η λειτουργία του ναυπηγείου κτλ. Τα ξέρετε αυτά. Ακριβώς. Κύριε Υπουργέ, κλείνοντας, σε επίπεδο ρευστότητας έχει βελτιωθεί κάπως η κατάσταση? Τα παράπονα των επιχειρηματιών τα γνωρίζετε? Απ' τη μία έχουν εγκριθεί εδώ, δεν γίνονται εκταμιεύσεις. Από την άλλη, κάποιοι που ήθελαν δάνεια. Έχουμε πολύ υψηλό αριθμό εγκρίσεων. Ναι. Πολύ χαμηλό επίπεδο ακόμα εκταμιεύσεων. Ο λόγος όμως είναι ο εξής. Τώρα, αφότου γίνεται η έγκριση, μετά πρέπει να γίνει η συμβασιοποίηση. Ναι. Δηλαδή η διαδικασία ενός δανείου δεν είναι απλή. Δεν μπήκα στην τράπεζα, πήρα λεφτά, βγήκα έξω μια σακούλα χρήματα. Η διαδικασία είναι μια νομική διαδικασία που έχει ορισμένες φάσεις. Τώρα είμαστε στην τελευταία φάση, στη συμβασιοποίηση. Δηλαδή στο ΤΕΠΗΧ είναι τώρα προς συμβασιοποίηση περίπου 1,5 δισεκατομμύριο και στο εγκαιοδοτικό περίπου άλλο τόσο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει οι τράπεζες σε πολύ λίγες μέρες να ολοκληρώσουν δεκάδες χιλιάδες συμβάσεις. Κάθε σύμβαση έχει δικηγόρους, έχει χαρτιά, δεν είναι τόσο απλό πράγμα. Δεν τελειώνει δηλαδή σε μια μέρα. Δηλαδή τις αδικήσατε τις τράπεζες που λέγατε ότι δεν κινούνται γρήγορα? Τις αδικήσατε? Οι τράπεζες, επειδή τους βλέπουμε κάθε εβδομάδα και παρακολουθούμε τι γίνεται, η αλήθεια είναι από ποια σκοπιά θα το δει κάποιος. Εάν δούμε το ρυθμό εγκρίσεως δανείων και συμβασιοποιήσεως σε σύγκριση με το ότι ίσχυε μέχρι το Μάρτιο του 20, δηλαδή πριν την κρίση, τρέχουμε με ρυθμό ακριβώς, προσέξτε το νούμερο, 10 φορές πιο γρήγορα. Μάλιστα. Εάν αυτό μου πει δεν είναι αρκετό, εγώ θέλω να τρέχουν 100 φορές πιο γρήγορα. Γίνεται. Άρα η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Τρέχουν πράγματι γρηγορότερα από ό,τι το παρελθόν. Εμείς πιέζουμε να τρέξουν ακόμα γρηγορότερα. Μάλιστα. Οπότε σταδιακά αποκαθίσταται το πρόβλημα και προχωράμε. Μάλιστα. Πάντως οι εγκρίσεις είναι με αρκετά μεγάλη ταχύτητα για να είμαστε δίκαιοι. Καταλάβετε. Στο ΤΕΠΗΧ θα φτάσουμε στα 3 δισεκατομμύρια τελικά δάνεια. Θα βάλουμε κι άλλο ένα δισεκατομμύριο για να πάρω χρήματα όλοι όσοι έχουν λάβει έγκριση. Και στο εγκαιοδοτικό είμαστε ήδη στη φάση να βρούμε το δεύτερο δισεκατομμύριο και να πάμε στα 7 δισεκατομμύρια. Κινούμαστε με μεγάλη ταχύτητα. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά.